Γεια σας. Είμαι ο Βασίλης Τοπαλίδης. Εύχομαι στο φίλο μου τον Γιάννη τον Αμπαζίδη καλή επιτυχία στο νέο του ξεκίνημα, καλή δύναμη και σε όλους τους ακροατές καλή ακρόαση. Να είστε καλά. Γεια σας. Είμαι ο Θόδωρος Τοπαλίδης και εύχομαι στο φίλο μου τον Γιάννη τον Αμπαζίδη και το ράδιο Τραπεζούντα πάντα επιτυχίες και σε όλους εσάς καλή ακρόαση, υγεία και ευτυχία. Ξέρω